Είναι συχνό το ερώτημα αν επιτρέπεται και σε ποιο βαθμό επιτρέπεται η επεξεργασία μιας φωτογραφίας. Πρώτα απ' όλα, δεν υπάρχει ένας υπέρτατος ηθικός κανόνας μη παρέμβασης σε οποιοδήποτε έργο τέχνης. Δεύτερον, δεν υπάρχει φωτογραφία χωρίς επεξεργασία, η οποία ξεκινά ήδη από τη λήψη της. Δεν υπάρχει φωτογραφία την οποία ο φωτογράφος να μην έχει λίγο διορθώσει ως προς το κοντράστ, ως προς τη σκιά, ως προς τη φωτεινότητα. Στο παρελθόν, από τη στιγμή που διαλέγαμε ένα χαρτί διαφορετικού κοντράστ, ήδη είχαμε μία επέμβαση. Πρώτη και κορυφαία επέμβαση που ενοχλεί πολλούς είναι το λεγόμενο κροπάρισμα, δηλαδή η αλλίωση των ορίων μιας φωτογραφίας. Μα κροπάρισμα δεν κάνουμε του κόσμου την ώρα που παίρνουμε τη φωτογραφία. Κροπάρισμα δεν είναι το κάδρο. Εάν θεωρήσουμε ότι εκ των υστέρων μπορούμε να διορθώσουμε λίγο το κάδρο αυτό, δεν βλέπω ποιος λόγος μας αποτρέπει ή μας εμποδίζει. Επομένως, νομίζω ότι οποιαδήποτε επεξεργασία επιτρέπεται, υπό των όρων να γίνεται σεβαστή η αληθοφάνεια της φωτογραφίας. Βεβαίως και μπορεί κάποιος να σκουρίνει τα μαλλιά μιας κοπέλας. Βεβαίως και μπορεί ακόμα και να αλλάξει το χρώμα των ματιών, αλλά δεν μπορεί να τα κάνει κόκκινα. Βεβαίως και μπορείς να σκουρίνεις το γρασίδι, αλλά δεν μπορεί να του κάνεις ένα χρώμα που δεν είναι γρασίδι. Επομένως, η σύμβαση ανάμεσα στο θεατή και στο φωτογράφο, η συγκίνηση της φωτογραφίας, η οποία έχει ως πρώτο στοιχείο, ως πρώτο υλικό την πραγματικότητα και ως δεύτερο υλικό τη μνήμη, δεν μπορεί να αφίσταται από την πραγματικότητα σε βαθμό που ταράζει την επικοινωνία με το θεατή. Από την ώρα που η φωτογραφία απαρνείται την αληθοφάνεια, ήδη μπαίνει σε έναν άλλο χώρο, ας το πούμε εικαστικό, απόλυτα σεβαστό, που δεν είναι όμως ο δικός της χώρος, δεν είναι εκεί που παίζει το καλύτερο παιχνίδι της. Άρα, όποια επεξεργασία και αν μας επιτρέπουν τα σύγχρονα προγράμματα, είναι θεμιτή από την ώρα που είναι διακριτική στη σχέση της με το αληθοφανές. Ακόμα και να αφαιρέσεις έναν άνθρωπο, εάν αυτό δείχνει αληθοφανές, δεν υπάρχει πρόβλημα. Κατά τη γνώμη μου δηλαδή, η φωτογραφία είναι πάντα σκηνοθετημένη και πάντα επεξεργασμένη από την ώρα που υιοθετούμε ένα συγκεκριμένο φακό με μια συγκεκριμένη γωνία λήψεως, μετακινούμε το κάδρο ανάλογα με την προτίμησή μας, επιλέγουμε το βάθος πεδίου, το τι θα είναι φλου και τι είναι όχι. Όλα αυτά είναι κορυφαίες κινήσεις επεξεργασίας, επέμβασης, αλλίωσης μιας πραγματικότητας, πάντοτε στο πλαίσιο μιας αληθοφάνειας. Από εκεί και πέρα, μόνο το αποτέλεσμα θα είναι αυτό που θα δικαιώσει τον φωτογράφο και θα δείξει αν σωστά έκανε μια επέμβαση ή όχι.